Θα σου πω και το ηλιοφωνέντα το έκαδαση. Αυτοί οι κύριοι, κάτι άλλους κυρίους ανθρωπάκια, είναι όλα τσιμέντα. Ωραία. Τα τσιμέντα, τα ξαναλέω, τα τσιμέντα, έτσι, που μαζεύουν σε καφετέριες και σε ξενοδοχεία. Αυτοί οι στημένοι κύριοι ήταν παλτά. Τους μαϊντανούς που βγαίνουν στα ραδιόφωνα και λαλούν δεξιά και αριστερά. Έτσι, εδώ το πράγμα είναι απλό. Και μην με κόψεις. Κάνε έγκλημα με με κόψεις. Για να πούμε κάτι, θα το πω λιγάκι, λίγο, ας πούμε λίγο κομψά. Τους κυρίους, αυτούς τους κυρίους που λένε τα σκατά, οι συνδεσμίτες. Μιλάμε για πρόβατα που πάνε και λένε δεξιά και αριστερά. Έτσι, να σου πω κάτι. 7 μήνες το πόσο πήρε. Ο ένας κοιμόταν να πούμε. Το βλαχάκι που έρχεται να πω και κάτι το Μαϊντανό. Τα Βερνιάρης είναι. Τα Βερνιάρης. Έτσι. Και τέλος είπε ο Ζαγοράκης και θα είναι ο Ζαγοράκης. Αυτό το παιδάκι από την καβάλα που έρχεται να πω και κάτι το Μαϊντανό. Και μην με κόψεις. Και πες μου τώρα, σε παρακαλώ, πού πήγαν τα λεφτά αυτά? Πού είναι οι μετοχές ρε? Πού είναι οι μετοχές ρε? Πού βρήκες οι μετοχές ρε? Το πειρολόγιο να πατήσει αυτό, το παραμύθι. Για άμεσες παραγγείας ρε, πρόβατα!